Κυρίες και κύριοι, γρήγορα, να δούμε την κυβέρνηση. Μάλιστα, έχουμε την σχηματισμό. Πάμε ένα σχηματισμό. Σε λίγο ο κύριος Βαγγελόπουλος για την τούρτα. Με αυτές. Θα δείτε. Πάμε παρακαλώ στο πρώτο Υπουργείο. Ενημερώστε με λίγο ποιο είναι το πρώτο Υπουργείο που έχουμε αλλαγή. Πάμε στο Υπουργείο Κοινωνικών Ασφαλίσεων. Εκεί λοιπόν και εργασίες. Εκεί λοιπόν έχουμε την πρώτη μεγάλη ανατροπή και το παίρνει η Στέλλα Μπεζαντάκου. Η οποία φροντίζει να μην χάνει ο κόσμος τις δουλειές του. Έτσι ακριβώς. Και οι βουλευτές μην χάνουν το βουλευτικό μεροκάματο. Βοήθησε τον κύριο Δαϊλάκη και είναι έτοιμη να βοηθήσει και άλλους συνανθρώπους της, λέει η κυρία Μπεζαντάκου. Συγκινήθηκα τα χαρτομάντιλα, παρακαλώ. Άξια! Πάμε, επόμενο! Ο ανασχηματισμός μας τι επόμενο έχει. Για να δούμε. Γιάννης Γαλάτης, Υπουργείο Αιγαίου και Μυκόνου. Ο κατάλληλος είναι. Ο κατάλληλος. Με προσευχές για τη Μύκονο και το Αιγαίο μας. Ποιος πρόθει καλύτερα τη Μύκονο και το Αιγαίο, τον κύριο Γαλάτη, κανείς. Έτσι, και μέχρι προστατεύει και τους πελεκάνους και τους πελαργούς και τα πουλιά όλα. Μπράβο στον κύριο Γαλάτη. Μπράβο του. Άξιος υπουργός. Συνεχίζουμε να βλέπουμε επόμενο Υπουργείο. Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας των Ινήσιαρ Νικαράβη, Βέρα Λάμπρου. Μάλιστα, είναι ένα Υπουργείο το οποίο μπορεί να το καταφέρει και να αντιμετωπίσει πάρα πολλές δυσκολίες. Και όχι μόνο καράβια και στόλους ολόκληρους. Αμέ, και κουρασγερόπλια και όλα. Μάλιστα, κυρία Βέρα Λάμπρου. Και το προσωπικό των καραβιών. Συγχαρητήρια σας, παρακαλώ. Παρακαλώ, κύριε. Το προσωπικό είναι στόλους. Συνεχίζουμε. Επόμενο Υπουργείο. Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και Χρεωμένων Γάμων, Μαριάννα Ντούβλη. Δεν σχόλιον εδώ. Η Εθνική Οικονομία με το Χρεωμένο Γάμο που κολλάει. Αφήνεται εθνικά. Κολλάει, γιατί η οικονομία... Ρε μην χρησιμοποιείτε τα εθνικά έτσι εύκολα, ούτε για πλάκα. Δεν κολλάει ο γάμος που φαινά με την εθνική οικονομία. Είναι πολύ πολεμένο αυτό το έθνος. Μισό! Παρακαλώ, μην μιλάτε όλοι. Το έθνος είναι πολύ πολεμένο για να το δίνουμε έτσι. Και έστω και για γέλιο, το λέξη εθνικό. Και εσείς εθνικός είσαι. Βεβαίως είμαι. Εγώ είμαι, δεν είμαι η Ντούβλη. Σας παρακαλώ. Με 16 πορεία, θα το βγάλετε το εθνικό από εκεί. Από την κυρία Ντούβλη. Ο εθνικός αστέρας σας ενοχλεί. Βγάλετε το εθνικό από εκεί. Μήπως και η ομάδα εθνικός αστέρας μπορεί να αλλάξει όνομα γιατί χρησιμοποιεί το εθνικό. Η εθνικός. Τι δουλειά έχει ο εθνικός αστέρας, κυρία μου, η ομάδα. Με την κυρία Ντούβλη. Σοβαρολογείτε, κυρία μου, τώρα. Πάμε να δούμε άλλο Υπουργείο. Εδώ έχουμε ένα σχηματισμό και εσείς τρώγεις τα κοκόρια. Πάμε, Πόπι Μαλιωτάκη, Υπουργείο Ανάπτυξης, Γεωργίας και Μπριζόλας. Είναι για την κυρία Πόπι Μαλιωτάκη. Από την Κρήτη και όλα, εκείνη ξέρει καλά από καλό λάδι. Οπότε για γενικά προϊόντα. Και όχι μόνο λάδι. Και εσείς από την Κρήτη, κυρία Βούρου. Καλημερίσουμε, κυρία Βούρου. Έχουμε την κυρία Βούρου κοντά μας. Χειροκροτήστε την κυρία Βούρου. Πάμε επόμενο Υπουργείο μετά τη ανάπτυξη και τη Γεωργία και Μπριζόλα. Πάμε βάση Υπουργείο Εξωτερικών, γιατί είναι ο πρώτο Ευρωπαίο Τσιγκάνο. Πραγματικά έχει το Υπουργείο Εξωτερικών, έχει μιλάει πάρα πολλέ γλώσσε. Σε λίγο θα μα πει τι θα έκανε ένα Υπουργό Εξωτερικών. Θα τον έχουμε σε λίγο ζωντανά στον αέρα. Πόσε γλώσσε. Πάμε επίση να δούμε επόμενο Υπουργείο. Έχουμε εφησαρή Υπουργείο Δικαιοσύνη. Μήκη που το αγαπημένο τη χόμπι είναι. Οι μηνύσεις, θα μου επιτρέψει, κύριε Καπούρη, μου να σου πω με όλη τη φιλία και το σεβασμό ότι η κυρία Σαρή μέσα σε αυτά τα πρόσωπα δεν είχε καμία δουλειά. Είναι τραγουδίστρια 30 χρόνων και έχει βγάλει πολύ χρήμα. Είσαι και εσύ στην κυβέρνηση, κύριε Βαγγελόπουλε. Αν με έχει βάλει και εμένα, κακώς έκανες. Πάμε να δούμε λίγο επόμενο Υπουργείο. Πάμε επόμενο Υπουργείο και πού πάμε, Ρούλα Βροχοπούλου, Υπουργείο Τύπου και Μέσου Μαζικής Ενημέρωσης. Υπουργείο Κλάψας. Γιατί έχει πάει στα περισσότερα τηλεοπτικά κανάλια για να κλάψει και να πει τον πόνο της. Και μια που λέει Ρούλα Βροχοπούλου, σε λίγο μια κυρία που φάρθηκε ζωντανά στο στούντιο, καταγγέλει και μας λέει ότι ο Φραν, ο πρώην άνδρας της κυρίας Βροχοπούλου, της την έπεσε σε γνωστό μπαρ καφέ. Στην Αθήνα. Ελεύθερο θα μάθετε ακριβώς τι έγινε. Σε λίγο ζωντανή σύνδεση με τη συγκεκριμένη γυναίκα. Πάμε επόμενο Υπουργείο να δώσουμε. Άλλο Υπουργείο, Γιάννης Φλωρινιώτης, Υπουργείο Υγείας, Πρόνοιας και Πλαστικών Επεμβάσεων. Για τον κύριο Γιάννη Φλωρινιώτη. Ένα πολύ ωραίο Υπουργείο, το οποίο του δικαιούται. Μην μιλάτε, κύριε εδώ. Είσαστε με τα καλά σας. Βάτε και το Υπουργείο Τρελοκομείου εδώ, το πάνελ μας. Κυρία, καλώς κάνετε. Τριάδα. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Με Υπουργείο. Φαντασμάτων. Άντζελα Δημητρίου, Υπουργείο Εθνικής Παιδείας, Φυσκευμάτων και Γροσομάτιας. Αυτό θέλω εγώ, κύριε Καμπούρη. Δεν σας αξίζει, κύριε. Το θέλω εγώ το Υπουργείο Παιδείας. Για την κυρία
Άντζελα είναι αυτό. Γιατί τι θα κάνει, κυρία Άντζελα. Δεν κάνει ήδη, δεν προσφέρει. Εγώ έχω τελειώσει. Διασχολή έχει προσφέρει στον πολιτισμό με τα τραγούδια τη πάρα πολλά. Και την παιδεία. Τι κάτι έχει δώσει. Ας πάρει κάτι έχει δώσει. Μην τα ξεπεδώνουμε κιόλα πια. Στα σχολεία. Θυμάμαι μαθητές που ήμασταν να φωνάζει. Έδωσε ωραία τραγούδια. Μ' αγαπάει. Μ' αγαπάει. Φωτιά στο Σαββατόβρο, θα κλάψαμε. Έτσι, στο σχολείο. Με τα τραγούδια της, μπράβο. Στις καταλήψεις, τα παιδιά τι κάνουνε, παιδιά. Έδωσε πολλά, έχει δώσει. Γιατί δεν έχει δώσει. Έτσι και καίνευε και με τα ρίχου και λαμπουρλότο. Έδωσε σε δύσκολες εποχές η Δημητρίου. Η Δημητρίου έδωσε σε δύσκολες εποχές, κύριε Καμπούρη μου. Δεν έδωσε σήμερα που οι εταιρείες ξενεβάζονται σε μια νύχτα. Πάμε στον Υπουργείο να δώσουμε. Και τους παίρνουν. Εφηθόδη, Υπουργείο Πολιτισμού, Τουρισμού και Πανηγυριού. Άξια και τη χειροκροτούμε. Ένα φοβερό, φοβερό Υπουργείο. Και επειδή ο κόσμος έχει ακρακτήσει, πρέπει να αλλάξουμε και Πρωθυπουργό. Και Πρωθυπουργός, κυρίες και κύριοι, είναι ο κύριος Ανδρέας Βαγγελόπουλος. Βάλτε του τον ύμνο, βάλτε του τον ύμνο. Βάλτε του! Να πούμε λίγο και να πούμε στους φίλους τηλεθεατές ότι έχει γίνει η νέα διακήρυξη του νέου κόμματος του κ. Βαγγελόπουλου, του ΕΚΑ, που είναι όχι εργατικό, τι κόμμα είναι? Εθνικό. Εθνικό κόμμα δικημένων. Δεν άκουσα, κύριε Πρόεδρε. Εθνικό κόμμα δικημένων. Και αυτό ήταν σοβαρό κόμμα. Δεν έχουμε να κάνουμε πλάκες τώρα εδώ πέρα. Κύριε, ποιος κάνει πλάκα, για πρώτη φορά. Γενικά είναι σοβαρό το πήρα ορισμένη ζωή. Το πήρα για γέλια, αλλά δεν είναι. Βάλτε τη μουσική του Προεδρική λίγο. Έχουμε μοιράσει υπουργεία εμείς. Γιατί εδώ πέρα. Βάλτε τα υπουργεία εδώ πέρα. Και ο κόσμος έβαλε τα τηλέφωνα προχώρησε και δεν τι έγινε. Την Πέμπτη λοιπόν. Χωρίς να θέλω την πολιτική μου, ο κόσμος θέλει. Κάναμε ανακοίνωση για το νέο πολιτικό κόμμα του κυρίου Βαγγελόπουλου. Που είναι επιχειρηματικό κόμμα και θα δώσουμε πολλά στους αδικημένους ανθρώπους και μειονότητες. Δεν ακούγεστε όμως. Σαν... Για όλες τις μειονότητες ανθρώπων το είπαμε, αλλά μην το ξαναλέμε αυτά. Σαν κλαμμένος πρόεδρος μιλάτε. Συγγνώμη κιόλα. Συγκινείται όταν μιλάει για τέτοια θέματα. Αφού το ξέρει. Και κλαίει και εύκολα. Συγκινήστε, κύριε Βαγγελόπουλο. Δεν συγκινεί το άτομο. Δεν συγκινούμε. Ναι. Δεν με ενδιαφέρει η πολιτική, το κάνω αναγκαστικά αυτό. Γιατί, για το γιατί καλό. Θέλουν κάποιοι άνθρωποι να κάνω κάτι και θα το κάνω. Εγώ αγαπώ την τέχνη. Εντάξει τώρα, κύριε Βαγγελόπουλο. Εδώ χειροκροτήστε τον κύριο Βαγγελόπουλο, τον πρόεδρο του ΕΚΑ. Καρίνα, δώσε ένα φιλί στον πρόεδρο και ένα φιλί έτσι. Κάτσε πάνω στον πρόεδρο. Γίνε η Μόνικα του πρόεδρου. Γίνε η Μόνικα του πρόεδρου. Ένας πρόεδρος θέλει τη Μόνικα. Μουσική δυνατά, πάμε. Χειροκρότημα κοντά του. Παιδιά, τους συνεργάτες σου μάλιστα. Που μας δίνουν ψυχή και δίνουν και... Έτσι, χειροκροτηθείτε και μόνοι σας. Ρε Μάλια, χειροκροτηθείτε και μόνοι σας. Μάλιστα, καθίστε εδώ πέρα συγκινητικές στιγμές, μεγάλες στιγμές, αλλά ένα γεγονός έκανε τον πρόεδρο του ΕΚΑ, του Εθνικού, είπαμε. Πώς είπατε, κύριε Πρόεδρε? Κόμμα δικημένο. Πείτε, δεν θυμάμαι το κόμμα σας. Εθνικό κόμμα δικημένο. Δεν μιλάτε σαν. Δεν μπορώ, κύριε. Έχω πρόβλημα με το εθνικό κόμμα δικημένο. Δεν ρωτάμε, βάζουμε δικηγόρους. Το ΕΚΑ. Ο πρόεδρος δεν θυμάται το κόμμα του. Κάνω μια αποκάλυψη. Στην εκπομπή τη Πέμπτη, κύριε Βαγγελόπουλε, που πήρατε το σκονάκι που το διαβάζετε πώ λέγεται. Βέβαια, πάντα έχω σκονάκια και το διαβάζω να μην κάνω λάθη. Έχω σκονάκια, βεβαίω. Πάλι το κόμμα δεν θυμάστε πώ λέγεται. Όχι, το κόμμα το δίνει, τα άλλα δούμε. ΕΚΑ όμω, τι άλλο συμβαίνει, κύριε Βαγγελόπουλε, να το πείτε κι αυτό. Ευαγγελόπουλο Κωνσταντίνο Ανδρέα. Μάλιστα. Άρα δεν είναι το αδικημένο το κόμμα. Είναι το κόμμα του Βαγγελόπουλου. Βεβαίω, μάλιστα.